από τα μπλεγμένα καλώδια στην τσέπη μας στα Creative Zen Air Pro. Οι ασύρματες τεχνολογίες έκαναν τρομερά άλματα τα τελευταία 5, 7 και 8 χρόνια. Οπότε στείλαμε τα Zen Air Pro μέχρι τη Γαλλία για να μάθουμε πραγματικά την ποιότητά τους. Η αλήθεια είναι ότι από τα πρώτα πραγματικά ακουστικά της Onkyo το 2015 μέχρι και σήμερα έχουν κυκλοφορήσει δεκάδες, αν όχι χιλιάδες ασύρματα ακουστικά. Το βασικό μειονέκτημα των πρώτων αληθινών Bluetooth ακουστικών ήταν η τιμή τους και η αυτονομία της μπαταρίας τους και το ότι ήταν γενικά Το θέμα της τιμής διορθώνεται. Οι τιμές των ηλεκτρονικών μειώνονται με εκθετικούς ρυθμούς. Τουλάχιστον έτσι συμβαίνει συνήθως, εκτός από περιπτώσεις πλασματικών αυξήσεων όπως με το GPU mining και τις τιμές των καρτών γραφικών που έφτασαν στη στρατόσφαιρα. Επιστροφή στα ακουστικά και την Creative, αφού σε αυτό το review βλέπουμε από κοντά τα λευκά Zen Air Pro, τα lifestyle in-ear ακουστικά της γνωστής εταιρείας που μετράει ούτε λίγο ούτε πολύ 42 χρόνια ιστορίας. Πρόκειται για ένα ζεύγος ακουστικών με πιο μοδάτη εμφάνιση που θυμίζουν τα γνωστά ακουστικά της αγοράς με απαλές σχεδιαστικές γραμμές και την in-ear σχεδίαση με σιλικονένια pads και είναι και λευκά. Στο κουτί βρίσκουμε 3 σετ από διαφορετικού μεγέθους in-ear pads, ένα λευκό καλώδιο φόρτισης USB Type-C, τη θήκη μεταφοράς τους που υποστηρίζει και αυτή ασύρματη φόρτιση και τέλος πλήρες οδηγίες τις οποίες θα βρούμε και online. Η σειρά Zen περιλαμβάνει 3 μοντέλα, τα Zen Air Dot, τα Zen Air και τα Zen Air Pro που επιλέξαμε να δοκιμάσουμε. Αυτά δεν έχουν κάποια σχέση με τα Zen Air 2 που βγήκαν πολύ κοντά χρονικά με τα Zen Air Pro που βλέπουμε εδώ, εκείνα είναι υποδέστερα. Τα ακουστικά τώρα τα χρησιμοποιούμε εδώ και περίπου 5 μήνες και έχουμε κάνει μαζί τους πολλά ταξίδια, οπότε πιστεύουμε ότι έχουμε αρκετά καλή εικόνα για την ποιότητα της κατασκευής τους, την ποιότητα του ήχου και την αυτονομία. Τα 3 βασικά πράγματα δηλαδή που πρέπει να μάθει ένας υποψήφιος αγοραστής. Οι ουσιαστικές διαφορές τώρα μεταξύ των μοντέλων είναι κάμποσες, αλλά θα εστιάσουμε στις πιο ουσιώδεις. Τα ακουστικά έχουν μεγάλη αυτονομία που αγγίζει τις 33 ώρες με το ANC κλειστό, πράγμα που επιβεβαιώνεται και στην πράξη. Με τη χρήση σε podcast και μουσική βγάζουν σίγουρα 3 με 4 μέρες χωρίς να χρειαστεί να ξαναφορτίσουμε τη θήκη τους. Υπόψη ότι οι 33 ώρες μετρήθηκαν με διαλύματα και χρησιμοποιώντας την μπαταρία της θήκης των ακουστικών. Σε ρί τα ακουστικά θα βγάλουν περίπου 8 ώρες σε μέτρια ένταση, πάντα με το ANC κλειστό. Σε κάθε περίπτωση, η χαρακτηριστική φωνή της Creative θα φροντίσει να μας ενημερώσει όταν η μπαταρία μας είναι χαμηλά. Τα ακουστικά φοράνε μεγάφωνα μεγέθους 10mm, τα ίδια με τα Outlier Pro που έχουμε δοκιμάσει στο παρελθόν, ωστόσο λόγω των πιο μαζεμένων διαστάσεων και του πιο μαζεμένου μεγέθους και βάρους, ο ήχος είναι πιο στενός από πλευράς μπάσων και πρίμων συχνοτήτων. Επίσης, το κάθε ακουστικό ζυγίζει μόλις 5,1 γραμμάρια έναντι 7 γραμμαρίων των Outlier Pro. Προσωπικά, τα Outlier Pro τα κατατάσσω πολύ ψηλά όσον αφορά την διάβια και την πιστότητα του μπάσου. Ο μεγαλύτερος θάλαμος των Outlier Pro μεταφέρει πιο όμορφα αυτές τις γλυκές χαμηλές συχνότητες στα αυτιά μας. Το βασικό αρνητικό των Outlier Pro είναι και η έλλειψη λειτουργικού low latency mode, κάτι που σημαίνει ότι σε gaming θα καταλάβουμε ότι ο ήχος αργεί να φτάσει στα αυτιά μας. Και στα δύο ακουστικά έχουμε noise cancellation και τα τριπλά μικρόφωνα σε κάθε ακουστικό. Το πόσο καλά δουλεύει το σύστημα όμως είναι κάτι που παίζεται, μιας και υπάρχουν πολλές φορές που δεν έχει τα επιθυμητά αποτελέσματα όταν γύρω από τον ομιλητή υπάρχει μεγάλη ηχορύπανση. Δεν είναι λίγες φορές δηλαδή που χρειάστηκε να τα βγάλω για να μιλήσω στο τηλέφωνο με τον παραδοσιακό τρόπο μέσα στο λεωφορείο. Άβολο. Ένα σημαντικό θέμα των Zen Air Pro που ευτυχώς περιορίστηκε μέσω firmware update από την εφαρμογή Creative App στο Android είναι οι συχνές αποσυνδέσεις που είχε με το Mi 10 Lite με τη MIUI 13. Αρκετές φορές έχοντας το κινητό στην τσέπη και όχι πάνω από 1 μέτρο μακριά από τα ακουστικά θα αποσυνδέονταν. Η σύνδεση θα επανερχόταν μόνο χειροκίνητα από τις ρυθμίσεις Bluetooth του κινητού. Χρειάστηκαν περίπου 2 μήνες για να περιοριστεί κάπως το πρόβλημα. Σε άλλες συσκευές όπως ένα MacBook Pro του 17 όλα λειτουργούν άψογα και χωρίς θέμα ακόμα και στην άλλη άκρη του σπιτιού και με χοντρούς τοίχους στο ενδιάμεσο. Στην άλλη άκρη της Ευρώπης, στο Παρίσι που τα στείλαμε, τα ίδια προβλήματα παρέμειναν, αλλά εκεί είχαμε μόνο το Mi 10 Lite μαζί μας, οπότε ξέραμε ότι τα αποτελέσματα θα είναι τα ίδια. Πέρα από αυτό το παριζιάνικο flex, μπορεί απλά να ήταν θέμα της συγκεκριμένης συσκευής ή παρεμβολών που υπάρχουν σε ένα στιβαγμένο λεωφορείο
ή αεροπλάνο. Να αναφέρουμε επίσης ότι τα ακουστικά λειτουργούν χάρη στο Bluetooth 5.3 και υποστηρίζουν τον AAC SBC audio encoder. Εάν βάλουμε αυτό το ζήτημα των αποσυνδέσεων στην άκρη, τα ακουστικά είναι ιδανικά για το δρόμο, ακόμα και για ένα τυπικό jogging στην πόλη, αφού το χαρακτηριστικό ambient mode μπορεί να μας μεταφέρει κάποιους από τους εξωτερικούς ήχους στα αυτιά μας. Το ANC λοιπόν λειτουργεί με δύο τρόπους. Μπορεί να κόψει τους ήχους τριγύρω μας ή μπορεί να τους ανατροφοδοτήσει στα αυτιά μας. Στις κλήσεις και σε ηχογραφήσεις το noise cancellation άλλοτε λειτουργεί και άλλοτε λειτουργεί πολύ άσχημα και εξαρτάται κυρίως από τη συχνότητα και την ένταση των ήχων στο περιβάλλον, αλλά και από τη φωνή του ομιλητή. Και πάλι δεν ήταν λίγες οι φορές που οι συχνότητες της φωνής μου ταιριάζαν απόλυτα με τους ήχους της κίνησης γύρω μου, οπότε ο συνομιλητής δεν μπορούσε καθόλου να ακούσει τι έλεγα, αφού ο αλγόριθμος ακύρωνε εντελώς τη φωνή μου. Από την εφαρμογή υπάρχει η δυνατότητα να ρυθμίσουμε την ένταση του εφέ και ευτυχώς μπορούμε να μετριάσουμε σημαντικά το πρόβλημα, αλλά όχι να το κλείσουμε εντελώς. Το συγκεκριμένο θέμα είναι το κυρίαρχο θέμα συζήτησης σε πολλά μοντέλα. Πολλοί κατασκευαστές, ίσως εκτός της Apple, ψάχνονται να μάθουν πώς να το τελειοποιήσουν. Δεδομένων των προσπαθειών της Creative τόσο καιρό, πιστεύω πως έχουμε φτάσει ένα βήμα πιο κοντά από ό,τι ήμασταν. Και αυτός ήταν ο ήχος των Creative Zen Air Pro. Τι συμβαίνει όμως από πλευράς ποιότητας κατασκευής? Τα ακουστικά προστατεύονται, όπως είπαμε, από τη λευκή θήκη τους, η οποία υποστηρίζει ασύρματη φόρτιση Quick Charge 3, οπότε είναι και QI compatible. Η θήκη είναι πλαστική, όπως και τα ακουστικά, και η υφή της είναι matte και στέκεται αρκετά άνετα στο χέρι μας χωρίς να γλιστράει. Ακόμα και μετά από περίπου 4 μήνες χρήσης, το υλικό στο εξωτερικό δεν εμφανίζει σημάδια ή χτυπήματα, παρά το γεγονός ότι τα είχα σχεδόν καθημερινά στην τσέπη μου, πολλές φορές μαζί με κλειδιά. Και μου έπεσαν και στο αεροπλάνο. Τα ακουστικά από την άλλη φαίνονται απλά ok και θα ήθελα η αρμή του πλαστικού να είναι πιο προσεκτικά κολλημένη, αφού σε ορισμένα σημεία η κόλλα είναι λίγο πιο εμφανής. Με την προτινόμενη τιμή των 84,99 ευρώ που παίζουν αυτή τη στιγμή, ίσως είναι πρόβλημα για τους πιο απαιτητικούς που ψάχνουν την τελειότητα. Fun fact, δεν νομίζω να τη βρουν σύντομα. Η σύνδεση με το κινητό είναι εύκολη υπόθεση και με την εφαρμογή της Creative που δεν χρειάζεται κανένα login για να λειτουργήσει, Nvidia, έχουμε πρόσβαση σε μερικές ρυθμίσεις όπως την ισχύ του Active Noise Cancellation που είπαμε, αλλά και την ισχύ του Ambient Mode που επίσης είπαμε, για να ακούς τους φίλους σου ακόμα και αν νομίζουν ότι δεν τους ακούς. Στο ίδιο μενού υπάρχει και η δυνατότητα ελέγχου του Equalizer αλλά και του Button Remapper. Μπορούμε δηλαδή να αλλάξουμε το Double Tap, το Triple Tap αλλά και το Long Tap και στα δύο ακουστικά για συνολικά 6 λειτουργίες. Τώρα, μιας και πιάσαμε τα ακουστικά της Creative, σε αυτή την παρουσίαση έχουμε και νεότερα σχετικά με τα Outlier Pro που δοκιμάσαμε τον Ιούνιο του 2022. Ο ορισμός του Long Term Review. Έχοντας τα κάθε μέρα μαζί, τα Outlier Pro είναι ίσως τα πιο ανθεκτικά ακουστικά που έχουμε χρησιμοποιήσει μέχρι στιγμής. Τώρα, η αυτονομία μειώθηκε ελαφρώς αυτά τα 2 χρόνια, αλλά όχι σε βαθμό που θα μας εμποδίσει να τα χρησιμοποιήσουμε για 2 μέρες σερί. 2 οκτάωρα σκεφτείτε. Η θήκη με την μπαταρία των 900 mAh θα κρατήσει τα ακουστικά φορτισμένα για πολλές μέρες. Επίσης έτυχε να πέσουν κάτω πολλές φορές για άγνωστους λόγους, πράγμα που δεν προκάλεσε ιδιαίτερη φθορά στο εξωτερικό. Η θήκη γέμισε γρατζουνιές στο κάτω μέρος που είναι πλαστικό, αλλά το υπόλοιπο σώμα τη γλίτωσε. Πρόκειται για ανθεκτικά ακουστικά που, αν και δεν τα μαρκετάρει ακριβώς με αυτόν τον τρόπο η Creative, αποδείχτηκαν πολύ καλή επιλογή. Μην τα ρίξεις κάτω όμως, γιατί μάλλον θα ακούγονται λίγο μέσα στη θήκη τους. Τα Zen Air Pro τώρα ζητάνε από 55 έως 85 ευρώ για να γίνουν δικά σας από το επίσημο site της Creative. Αν και δεν είναι σε προσφορά, θα έλεγα να περιμένετε ή να επιλέξετε τα Outlier Pro. Τα τελευταία ζητάνε από 50 μέχρι και 80 ευρώ. Από πλευράς ποιότητας ήχου, τα Outlier Pro συνεχίζουν να προσφέρουν τον καλύτερο ήχο από πλευράς μπάσου λόγω του μεγαλύτερου θαλάμου. Τα Zen Air Pro από την άλλη, επειδή έχουν σημαντικά μικρότερο θάλαμο, έχουν πιο μαζεμένο μπάσο, αλλά κρατάνε το ίδιο ζωντανές τις μεσαίες και υψηλές συχνότητες. Η θήκη τους είναι σημαντικά μικρότερη από αυτή του Outlier Pro, ενώ έρχονται και με μικρότερη μπαταρία στο εσωτερικό. Ωστόσο, η αυτονομία τους παραμένει υψηλά. Η ποιότητα κατασκευής είναι αρκετά ok, ειδικά αν εξαιρέσουμε τις πολύ μικρές ανομοιομορφίες στο πλαστικό σώμα των ακουστικών. Το βασικό αρνητικό είναι η μειωμένη σταθερότητα στη σύνδεση, η οποία βελτιώθηκε ελαφρώς μετά από 2 firmware updates και 2 μήνες χρήσης, αλλά εξακολουθεί και μας ταλαιπωρεί. Το στυλ κοστίζει και αυτός είναι ο μοναδικός λόγος για τον οποίο τα Zen Air Pro έρχονται με ταμπελάκι που γράφει 85 ευρώ. Με μια γενναία έκπτωση στα 50 ή τα 60 ευρώ και το θέμα των αποσυνδέσεων λυμμένο, τότε θα είναι μια χαρά. Μέχρι τότε, Outlier Pro. Αυτά. Είμαι ο Λουκάς και αυτό ήταν ένα βίντεο του 8bits. Κάνε τα δικά σου και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο.